Καλημέρα! Σήμερα θα φτιάξουμε λαχανοντολμάδες κοκκινιστούς. Το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να αγοράσουμε ένα λάχανο. Αυτό είναι 1 κιλό και 200 γραμμάρια. Κόβουμε το κάτω μέρος από το λάχανο και έτσι όπως είναι το βάζουμε μέσα και το βράζουμε 10 λεπτά. Για να ανοίξει και να βγάζουμε ένα-ένα τα φύλλα από το λάχανο. Το σκεύος που χρησιμοποιούμε είναι 6,5 λίτρα 24 cm. Βάζουμε 10 λεπτά και βάζουμε το Audiotherm στο καρότο. Έχουμε ανοίξει το μάτι στο 7 και μόλις φτάσει το Audiotherm στην πριζόλα χαμηλώνουμε το μάτι στο 2 ή 3 και μετά ο δείχτης θα φτάσει μόνος του στο καρότο και θα μαγειρευτεί το λαχανό μας 10 λεπτά. Και είναι έτοιμο το λαχανό. Θα φτιάξουμε τώρα τη σάλτσα. Για να φτιάξουμε τη σάλτσα θα χρησιμοποιήσουμε μισό φινόκιο. Αυτό είναι 200 γραμμάρια και το μισό θα το πορτοποιήσουμε και θα το βάλουμε στη σάλτσα. Το άλλο μισό θα το πορτοποιήσουμε και θα το βάλουμε μέσα στο κιμά για να τυλίξουμε τις λαχανοντολμάδες μας. Μισό ματσάκι μαϊντανό, θα βάλουμε το μισό από το μισό ματσάκι. Το ίδιο και στον άνηθο, μισό ματσάκι άνηθο. 3 μεσαία κρεμμύδια, πορτοποιημένα και τα 3, θα βάλουμε μισό στη σάλτσα, μισό μέσα στη γέμιση. Μία κόκκινη πιπεριά φλωρίνης και αυτή σε κομματάκια. 2 ντομάτες είναι 120 γραμμάρια, τη μία θα την πορτοποιήσουμε και θα την βάλουμε μέσα στη γέμιση, την άλλη θα την βάλουμε στη σάλτσα. Μία κουταλιά της σούπας πελτέ, 200 γραμμάρια τοματοχυμό. Μία μεγάλη κουταλιά της σούπας αλάτι και λίγο πιπέρι. 6 κουταλιές της σούπας λάδι. Και 20 ντοματίνια. Αυτά όλα για τη σάλτσα. Και 1 κιλό κιμά, μισό κιλό είναι χοιρινό, μισό κιλό όμως χαρίσιο. Αυτό είναι για τη γέμιση. Έχουμε πάρει το σκεύος 5 λίτρα 24 cm. Έχουμε βάλει το μισό λιωμένο κρεμμύδι μέσα στο σκεύος και βάζουμε τώρα και το λάδι. Προσθέτουμε το πορτοποιημένο φινόκιο. Και την κόκκινη πιπεριά φλωρίνης. Και τσιγαρίζουμε. Το μισό και παραπάνω άνηθο και μαϊντανό. Τα ντοματίνια. Τον ντοματοχυμό. Τη μισή και παραπάνω ντομάτα. αλάτι πιπέρι,
μάτι στο 9 της κουζίνας μας. Και κλείνουμε με το γρήγορο καπάκι. Μόλις ο κόκκινος δείχτης φτάσει στο πρώτο νταμάκι του σοφ, η σάλτσα μας είναι έτοιμη. Τώρα φτιάχνουμε τη γέμιση. Βάζουμε το κιμά σε ένα μπολ, σουπιέρα της ΑΜΣΕ, τη λίγη ντομάτα, την πορτοποιημένη, μαϊντανό και άνηθο, το φινόκιο πορτοποιημένο, το κρεμμύδι, μία κουταλιά της σούπας σαλάτι και ένα ποτήρι του κρασιού καστανό ρύζι. Αν θέλουμε βάζουμε άλλο ρύζι. Ό,τι ρύζι θέλουμε. Τα ανακατεύουμε. Και φτιάχνουμε τώρα τους λαχανοτολμάδες μας. Βγάζουμε προσεκτικά ένα φύλλο και βάζουμε μέσα το μείγμα μας. Το οποίο προσεκτικά το τυλίγουμε. Και το τοποθετούμε μέσα στο σκεύος. Έτοιμα. Είναι και η σάλτσα μας έτοιμη. Εκπληκτική σάλτσα, κοιτάξτε την. Εκπληκτική. Και τη βάζουμε πάνω από το σκεύος μας. Αφήνουμε την άλλη μισή για το άλλο το σκεύος. Θα μπορούσα να βάλω το μεγάλο σκεύος και να τα βάλω το ένα πάνω στο άλλο. Επειδή μου αρέσει να είναι απλωτά, ή το βάζουμε σε ένα απλωτό σκεύος πιο μεγάλο, ή το βάζω σε δύο. Εγώ το συνήθως τα βάζω σε δύο σκεύη χαμηλά. Αυτό είναι το 3,5 λίτρα 24 cm και θα βάλω και σε ένα άλλο 3,5 λίτρα 24 cm. Εσείς όμως άμα θέλετε, το βάζετε σε ένα μεγάλο και το ένα πάνω στο άλλο. Ανοίγουμε το μάτι στο 9. Και βάζουμε το γρήγορο καπάκι. Βάζουμε 10 λεπτά στο τούρμπο. Λεπτά. Μόλις ο πρώτος κόκκινος δείχτης φτάσει στο πρώτο νταμάκι του soft, χαμηλώνουμε το μάτι από το 9 στο 2 ή 3. Μόλις ο δεύτερος κόκκινος δείχτης φτάσει στο πρώτο νταμάκι του τούρμπο, θα μαγειρευτούν οι λαχανοτολμάδες μας 10 λεπτά. Κλείνουμε το μάτι, περιμένουμε να γυρίσουν προς τα αριστερά οι δύο κόκκινοι δείχτες και ανοίγουμε να σερβίρουμε.
Ένας λόγος που χρησιμοποιώ μικρά σκεύη ή θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε το 5 λίτρο εδώ που έχω τη σάλτσα, είναι γιατί βάζω γρήγορα καπάκια. Οπότε εκεί που θα ήθελα μισή ώρα και παραπάνω να φτιάξω το φαγητό μου, με το γρήγορο καπάκι το ρεύμα μου θα είναι 10 λεπτά μόνο. Και μάλιστα στο 2. Οπότε κάνω μεγάλη οικονομία στο ρεύμα και μεγάλη οικονομία στο χρόνο μου. Και είναι έτοιμα τα γιουβαλάκια μας. Κλείνουμε το μάτι και περιμένουμε οι 2 κόκκινοι δίχτες να έρθουν στα αριστερά για να ανοίξουμε και να σερβίρουμε. Έχουν γυρίσει και οι 2 κόκκινοι δίχτες στα αριστερά και ανοίγουμε το φαγητό μας. Καταπληκτικό! Έχει βγάλει και ζουμάκι, το βλέπετε. Σερβίρουμε. Και είναι οι λαχανοντολμάδες μας υπέροχοι. Βάζουμε από πάνω και λίγο άνηθο. Υπέροχη. Και καλή μας όρεξη! Μην ξεχάσετε να γραφτείτε στο κανάλι μας στη διεύθυνση που βλέπετε στο κάτω μέρος του βίντεο.